Πού είναι τα από κάτω? Παιχνίδια, παιχνίδια, πού είναι τα παιχνίδια? Η κοροπιτάτε. Ξανασυναντιόμαστε, Αντρούτσοϊ. Ο μόνος τρόπος να σώσεις τον παπά σου είναι να με νικήσεις. Α, παπά, μεγάλωσα πια για τέτοια. Α, αλήθεια. Μην το ξεκάνεις τον μπαμπά σου. Ω, συγγνώμη, έπιασα. Ήμουν η μαμά σου συνέχεια. Και πια στην εκεί γονείς είναι η χειρότερη. Μην παίζετε με αυτό. Γυρίστε πίσω. Αν υπάρχει ράφι με σπαθιά, οι Μπούντζοοι θα παλέψουν. Έτσι πάνε αυτά. Πολύ σωστά. Είσαι καλά? Ναι, μια χαρά. Πρέπει να πάω να βρω το σπρινγκ. Αν, για δεις αυτό. Είσαι καλά. Τι, ναι, δεν με πέτυχε. Όμως είσαι καλά εδώ μέσα. Αχ, όχι και τόσο. Συγκεντρώθηκα τόσο στην πύλη και την επιστροφή μας στην αμφίβια που δεν σκέφτηκα ότι αφήνω ξανά τους γονείς μου. Καταλαβαίνω, είναι πολύ καλή. Αν περιμένουμε κανένα 2 μέρες, θα περάσεις κι άλλο χρόνο με τους γονείς σου. Σίγουρα η αμφίβια μπορεί να περιμένει λίγο. Κανείς? Ποιος είναι εκεί? Hey, girl. Hey, what are you doing? Γιατί κολλάς συνέχεια, έλεος. Έλα τώρα. Damn, what was that? Ένα παιδί. Έχεις δίκιο, Χι. Είμαι ένα παιδί. Αλλά σήμερα θυμήθηκα πως με τους δικούς μου στο πλάι μου μπορώ να κάνω τα πάντα. Μα τι? Και τα λοιπά και τα λοιπά. Είσαι? Hi, sister. Ας ανοίξουμε την πύλη. Να πάμε στην αμφίβια. Του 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 του. Μέρος είναι αυτό. Ευχαριστώ. Όποιοι κι αν είστε. Μα το γυμνοσάλιαγα, γυρίσετε! Κρόκετ, Βόλιτ, Λόβ, εσύ είσαι. Ναι, κάνω γυμναστική. Μπαίνει εδώ πέρα. Τι πετσαράς, δεν το πιστεύω. Γύρισες. Σάσα. Είσαι καλά. Και στο πόνο μου. Τι συμβαίνει, τι έγινε? Θα σας πω, ακολουθήστε με. Τσακ. Wow. Στάσου. Το σπίτι μας είναι το μυστικό σου καταφύγιο. Μόνο το κόκκινο. Αποκλείεται, θα δούμε τον πλανά. Ελάτε. Καλώς ήρθατε στην αντίσταση. Πολάρα που χρησιμοποιεί ο Άντριας για να ελέγξει τα άγρια ζώα της περιοχής. Φαίνεται πως τα φτιάχνει εδώ πέρα. Πώς δουλεύουν αυτά τα πράγματα? Μάλλον με ένα περίεργο ένζυμο μανιταριού. Ναι, κάπου το έχω ξανακούσει αυτό. Έκανα ένα λάθος μία φορά. Η αποστολή είναι απλή. Θα καταστρέψουμε το εργοστάσιο. Αν πετύχουμε, θα είναι μεγάλο χτύπημα για το στρατό του Άντρια. Εντάξει, ας το κάνουμε. Τέλεια, θα καλέσω ένα ταξί. Πολύ, αυτό δεν γίνεται. Καλά, ας περπατήσουμε. Έχει κανείς αντισηπτικό χεριών? Δεν είχα προσέξει πόσο βρώμικη είναι η αμφίβια. Μην ανησυχείς, Κοπό, έχω εγώ. Wow, η γη σας μαλάκωσε πολύ. Τέλος πάντων, πηγαίνετε για ύπνο. Φεύγουμε το πρωί. Να λέμε το πρωί. Ναι, φύγε. Γεια σου, Γκράι. Καλώς ήρθες, Ανένο, αρχηγέ. Σωστά, περίεργο, Έδωσες την Άν το κράνος. Αν η Άννη είναι εδώ, δεν μπορώ να είμαι αρχηγός. Λοιπόν, τι λέτε να φτιάξουμε μια γέφυρα με τα σώματά μας? Το είχα δει σε ταινία.
Όλα τα μικρά ποντίκια συνεργάστηκαν για να κλέψουν ρίγανη από ένα γαλλικό εστιατόριο. Ακούσατε την αρχηγό, παιδιά.